Κύπροι λαϊκοί ποιητές. Αυτό το presentation δημιουργήθηκε από τον Χαμπή Αχνιώτη και παρουσιάζει τους λαϊκούς ποιητές της Κύπρου. Το υλικό είναι αποτέλεσμα έρευνας του Χαμπή Αχνιώτη. Παύλος Λιασίδης. Γεννήθηκε στη Λύση. Πέθανε στην προσφυγιά. Θεωρείται ένας από τους μεγάλους ποιητές που έζησαν στον τόπο μας. Έχει γράψει και αρκετά έμμετρα θεατρικά έργα. Ξενής Πάτσαλος. Γεννήθηκε στο Παραλίμνη. Ασχολήθηκε με την ποίηση και το τσάτισμα. Έχει διακριθεί κυρίως στο τσάτισμα. Ανδρέας Κερέπτης. Γεννήθηκε στο Φρένναρο. Είναι γιος του γνωστού ποιητή και τσατιστή και βιολιστή Κερί Κερέπτη. Ασχολείται με το τσάτισμα. Αντώνης Κατσαντώνης. Γεννήθηκε στην Βερίνια. Κατάγεται από οικογένεια ποιητών. Τα ποίηματά του έχουν βραβευτεί σε διαγωνισμούς. Χαμπής Αχνιώτης. Γεννήθηκε στην Άχνα. Ασχολείται με την λαϊκή ποίηση, το τσάτισμα και την συγγραφή κυπριώτικου σκέτσου. Έχει εκδώσει 7 ποιητικές συλλογές. Ανδρέας Αψερός. Γεννήθηκε στην Φασούλα. Το Αψερός είναι ψευδόνυμο. Το πραγματικό του όνομα είναι Ανδρέας Γερολέμου. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Έχει εκδώσει 2 ποιητικές συλλογές. Αστέρο Κροταλία. Γεννήθηκε στην Γιόλου και ασχολείται με την ποίηση. Ατσίκος. Γεννήθηκε στη Λύση. Ασχολήθηκε με την ποίηση και το πυθκιάβλι. Άζηνος. Γεννήθηκε στην Φασούλα, στην Φιλούσα. Αργότερα έζησε και πέθανε στην Αυστραλία. Έχει διακριθεί ως ποιητής και τσατιστής. Έχει εκδώσει φυλάδες και ποιητικές συλλογές. Δέσποινα Θεοδούλου. Γεννήθηκε στην Αγία Νάπα. Ασχολείται με την ποίηση. Φώτης Ακαθιώδης. Γεννήθηκε στην Ακανθού. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Ιδιαίτερα έχει διακριθεί ως τσατιστής. Γεώργιος Τσαντώνης. Γεννήθηκε στην Βερίνια. Έχει διακριθεί ως ποιητής και τσατιστής. Γιάρος. Γεννήθηκε στο Λιοπέτρι. Έγραψε ποίηματα θρησκευτικού και εθνικού περιεχομένου. Επίσης έχει διακριθεί ως τσατιστής. Γιάννης Γρίβας. Γεννήθηκε στην Κλήρου και ζει στο Λονδίνο. Ασχολείται με την ποίηση. Έχει εκδώσει 1 ποιητική συλλογή. Θεοδόσης Χαλάσης. Γεννήθηκε στην Άχνα. Πέθανε στο Λονδίνο.
Έχει διακριθεί ως ποιητής και τσατιστής. Έχει εκδώσει 2 ποιητικές συλλογές. Ηλίας Τσαμπάζης. Γεννήθηκε στην Αραδίππου. Έχει εκδώσει 3 ποιητικές συλλογές. Ηλίας Βιολάρης. Γεννήθηκε στον Λιμνάτη. Εξαιρετικός βιολιστής. Καρνέρας. Γεννήθηκε, έζησε και πέθανε στη Ξυλοτύμπου. Αν και ο ποιητής δεν ήξερε καθόλου να γράφει, έγραψε ποίηματα που τον κατατάσσουν ανάμεσα στους μεγάλους ποιητές. Κώστας Κατσαντώνης. Γεννήθηκε στην Δερίνια. Κατάγεται από οικογένεια ποιητών. Είναι ένας ικανός ποιητής, ο οποίος έχει βραβευθεί δεκάδες φορές. Έχει εκδώσει 6 ποιητικές συλλογές. Κυριλής. Γεννήθηκε στην Κάτω Ζόρια. Ασχολείται με την ποίηση, αλλά κυρίως έχει διακριθεί στο τσάτισμα. Αρτέμις Καηλής. Γεννήθηκε στην Αχερίτου. Ασχολείται με το τσάτισμα, όπου και έχει πολλές φορές βραβευθεί. Κόκος Μινά. Γεννήθηκε στην Μακράσικα. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Έχει εκδώσει 3 ποιητικές συλλογές. Κοκοβιός. Γεννήθηκε στην Καλοψίδα. Παίζει πολύ καλά το πιθκιάβλι. Έχει κερδίσει σε αρκετούς διαγωνισμούς. Χαμπής Κοντεάτης. Γεννήθηκε στην Κοντέα. Πέθανε στο Λονδίνο. Ασχολήθηκε με την ποίηση. Έχει εκδώσει 2 ποιητικές συλλογές. Γεννήθηκε στο Λιοπέτρι. Ασχολείται με το τσάτισμα, όπου είναι πολύ μαχητικός. Ανδρέας Κροταλίας. Γεννήθηκε στην Χόλη της Πάφου. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Χεράκης Λάζος. Γεννήθηκε στην Άχνα. Ασχολείται με την ποίηση από μικρός. Έχει εκδώσει 2 ποιητικές συλλογές. Λιπέρτης. Γνωστός στο Πανελλήνιο ως ο μεγάλος ποιητής της Κύπρου. Χαράλαμπος Λούμπας. Γεννήθηκε στη Σωτήρα. Ασχολείται με το τσάτισμα. Ανδρέας Μαπούρας. Γεννήθηκε στην Αραδίππου. Έχει διακριθεί ως ποιητής και τσατιστής, καθώς και ως ποιητάρης. Έχει εκδώσει ποιητικές συλλογές, καθώς και δεκάδες φυλάδες, όπου τις πουλούσε ο ίδιος. Μιλιώτης. Γεννήθηκε στη Μιλιά. Ασχολείται με την ποίηση. Νικόλας Θεοδόρου. Γεννήθηκε στην Κύλη. Έχει εκδώσει αρκετές ποιητικές συλλογές. Τα βιβλία του πουλούσε ο ίδιος. Πανάγιος Χαπέσης. Γεννήθηκε στον Άγιο Αμβρόσιο.
Ασχολείται με το τσάτισμα. Χριστόφορος Παλέσης. Γεννήθηκε στο Αυγόρο. Γνωστός ποιητής σε όλη την Κύπρο. Έχει εκδώσει αρκετές ποιητικές συλλογές, καθώς και φυλάδες. Κερής Κερέτης. Γεννήθηκε στο Φρέναρος. Έχει διακριθεί ως ποιητής και τσατιστής και βιολιστής. Πριγκόπουλος. Γεννήθηκε και πέθανε στο Αυγόρο. Έχει διακριθεί ως ποιητής και τσατιστής. Έχει διακριθεί ιδιαίτερα ως τσατιστής. Χαράλαμπος Ρόκολος. Γεννήθηκε στην Άχνα. Ζει στο Λονδίνο. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Έχει εκδώσει 2 ποιητικές συλλογές. Κυριάκος Στασής. Γεννήθηκε στη Μακράσικα. Ασχολείται με την ποίηση. Έχει εκδώσει 1 ποιητική συλλογή. Δημήτρης Τάκας. Γεννήθηκε στο Λιοπέτρι. Έχει διακριθεί και βραβευθεί σαν ποιητής και ιδιαίτερα ως τσατιστής. Γιαννάκης Τίκης. Γεννήθηκε στην Τρυπημένη. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Δημήτρης Τσαμπάζης. Γεννήθηκε στην Αραδίππου. Είναι γιος του ποιητή Ηλία Τσαμπάζη. Ασχολείται με την ποίηση και το τσάτισμα. Έχει εκδώσει 1 ποιητική σύλλογη.